Ρε φίλε, ευχαριστώ. Έχεις κουέτ, φίλο. Ένα γράμμα πήρα. Respect, bro. Λοιπόν, ετοιμάσου να λύσεις το μυστήριο του πρωτοχρονιάτικου δώρου. Ρε φίλε, είναι το καλύτερο δώρο. Σλικά όλους είναι. Αγαπημένο μου αδερφέ, respect, bro. Λοιπόν, ετοιμάσου να λύσεις το μυστήριο του πρωτοχρονιάτικου δώρου. Το ταξίδι προς την έβρεση ενός legendary item, για όσους δεν το ξέρουν, θρυλικό, μόλις ξεκίνησε. Μήπως να πιεις ένα τσαγάκι? Το τσαγάκι υπογραμμισμένο. Για να ηρεμήσεις όσο σκέφτεσαι το επόμενο βήμα. Παιδιά, εγώ σας αφήνω, έχω να πάω να πιω ένα τσάκι. Τσάι βρίσκεται εδώ, λοιπόν, έχουμε ένα βορεινό ίνο. Δεν ξέρω αν αυτό το δώρο θα δείξει. Αυτό είναι της τσάι εδώ. Βρήκα το επόμενο μου στοιχείο. Τσάι. Εκτυπωμένο μήνυμα. Αν διαβάσεις αυτό το γράμμα σημαίνει ότι σου κόβει λίγο. Αλλά είπαμε. Ο πρώτος ρεύος είναι, δεν θα το βάζουμε τόσο δύσκολο. Ποιοι είμαστε? Η Crime Game! Μαλάκα, τι έχετε κάνει ρε μα. Για να συνεχίσεις το ταξίδι θέλει θάρρος και τόλμη. Όπως και όταν παίζεις Gwent. Επόμενη λύση, έχεις βριστεί λίγο από τα γράμματα λογικά. Σε περιμένει στο μέρος όπου το καλύτερο κάρτ της εποχής μπορεί να παιχτεί. Και θα σε περιμένει ένα θαυμαστικό για να πάρεις το επόμενο quest. Σκέφτηκα το θαυμαστικό. Ναι. Την είναι πάνω στη σκάλα. Ναι. Μπορώ να πάρω hint. Δεν σου έχει υπογραμμίσει κάτι? Δεν μου έχει προγραμμίσει τίποτα. Λοιπόν, θα έπρεπε να σου Παιδιά, είμαι και υπογραμμίσει. χαζούλης λίγο. Τώρα μην με έχει. Κοίτα, θα έπρεπε να σου υπογραμμίσει εδώ αυτό. Ποια λέξη? Το Gwent. Είναι ένα παιχνίδι. Το Gwent είναι, παίζεται συνέχεια στον υπολογιστή του Αλέξανδρου. Όπα. Όπα. Αλέξανδρε. Μήπως πρέπει να έρθεις Ωραία το κορίτσι! Και είναι και ανοιχτό Gwen. Ρε φίλε, τι σκεφτήκατε? Δεν γίνεται αυτό. Δεν γίνεται να το πήρατε τόσο μπροστά. Και κάθομαι και βλέπω Gwent. Φίλε, απίστευτο. Έχω, λοιπόν. Είναι αυτό το δώρο. Όχι, όχι. Ρε φίλε, τι έχει κάνει? Έχω τρελαθεί! Έχω τρελαθεί! Βρήκε το στοιχείο που ήταν το θαυμαστικό. Και είναι ένα αρχείο, ένας φάκελος στην επιφάνεια εργασίας. Που έχει ρύθμι. Στέκια, μπρο! Είναι δυσκολάκι αυτό. Και όχι. Εντάξει! Τώρα πρέπει να συνδυάσεις δύο διαφορετικά στοιχεία που είναι μέσα σε αυτό το folder. Το επόμενο quest θα σε περιμένει στο μέρος που ζωγραφίζονται οι ιδέες. Και πίνεις και καφέ χαλαρά. Λοιπόν, τα ανοίγω και μετά θα πάω στο... Θυμάμαι την αφήσα. Και... αυτό θα το ακούσω μόνο εγώ. Έχεις δοκιμάσει ποτέ να βγάλεις πένα μέσα από μια κιθάρα? Πόσο δύσκολο είναι? Όχι. Αφήσα. Κολόχαρτο! Εγώ σκέφτηκα ότι το δώρο μου είναι παίρνουμε, ξέρεις. Καμάτι παίρνω, την παίρνω. Κολόχαρτο. Εντάξει, χαρτί υγεία, εντάξει. Και έχει κι άλλα στοιχεία. Αυτό απόδειξε ότι ήμουν σωστός. Και έχει και μαπ! Αρχίζουμε από εδώ. Εντάξει, brother, είσαι πολύ δυνατός. Εντάξει, τώρα, σίγουρα θα χρειαστείς ένα όπλο από εδώ και πέρα. Τι, παιδιά, είστε απίστευτοι. Τι να πω. Για το τελευταίο boss. Γενικά να ξέρεις, πίσω από τις κουράδες, όλο και κανένα σπαθί θα βρεις. Αφού πρώτα βρεις το όπλο, το legendary item θα σε περιμένει στο χ. Το χ υπογραμμισμένο σαν να είναι από map. Αφού πάρω το όπλο, κανονικά αυτά πρέπει να το βάλω μέσα.
όπλο μου δεν πάω πουθενά, μπρο. Δεν τραβαίνει εδώ, ρε φίλε. Δεν έχει. Με το σπαθί μου θα πάρω πολεμήσω το έγκλημα. Λοιπόν, και συνεχίζουμε. Αλλά γιατί έχετε κάνει εδώ, ρε παιδί. Είναι αλήθεια. Εντάξει, εγώ περίμενα ένα στοιχείο και το βρήκα και τώρα έχω. Κάποιο στοιχείο πήρε τώρα. Κάποιο στοιχείο έχω πάρει. Έχεις όπλο και... Θα πολεμήσουμε. Ακόμα δεν βγαίνεις από εδώ. Είσαι εγκλωβισμένος. Δεν ξέρω. Εντάξει, έχω καλή. Αλλά έχεις παραπάνω level από μένα, ρε. Μα Έχει πολύ πορεία. Δες τι λέει. παιδιά, φτιάξτε μέχρι και τη γάτα και κοιμόταν εδώ. Απίστευτο. Λοιπόν, είμαι στις κουράδες. Ισχύει και κοιμόταν εδώ. Ψάξα δωμάτιο. Γενικώς. Πού είσαι? Ναι, ψάξε για στοιχεία. Έχουμε τις κουράδες. Ωραία. Άρα είμαστε εδώ. Αυτό λογικά είναι ο πάγκος με τον νηκτήρα. Η γάτα είναι εδώ στις σκάλες. Βγαίνεις. Εδώ μεταξύ είναι mirror. Ωραία. Κάτσε. Μα. Όχι. Εγώ θα έλεγα να τσεκάρεις λίγο το map. Ωραία, κλείσε μία το map. Το map είναι εκεί. Κλείς το μία τελείως. Τι hints έχεις από εδώ? Wow. Το είπε. Ότι είναι καφέ. Ήταν έτσι. Το είπα ότι είναι καθρέφτη. Ναι, άρα. Τι έχεις κάνει, ρε. Τι έχετε κάνει. Σπέκτρο. Τι λες ρε μπρο, αυτό είναι πολύ δύσκολο. Παράθυρο και έξω. Συγγνώμη ρε παιδιά, λοιπόν, αν το δείτε από εδώ, είναι έξω. Βλέπεις είναι εδώ. Και είναι εδώ στο τζάμι ρε φίλε, εδώ πέρα. Εδώ πάει το χ. Το οποίο αυτό είναι εκεί το τζάμι, οπότε μάλλον ότι μου λέει ένα έξω ρε δηλαδή. Παίρνω το όπλο, άμα κάνεις μαλακιά θα σε γαμίσω. Πώς θα έτοιμες? Ας το σάκι. Πώς έχω? Το γέμω στην Ρωμανία. Πάμε, φύγαμε. Αυτά είναι. Εγώ, φέρε. Πάμε. Είναι ό,τι καλύτερο. Δεν φαντάζεσαι τι έχει γίνει. Αρχικά έχω σκοτώσει τον Αλέξανδρο. Πίσω από τους πίνακες εκεί τα βρήκες. Όχι καλά. Παιδιά, δεν φαντάζεστε τι έχει γίνει. Έχω πολεμήσει με τον Αλέξανδρο. Έχω βρει στοιχεία, έχω κάνει. Μίλαγα με τον καθρέφτη. Έχω όπλο. Αυτό χρειάζεται. Ώστε να το πάρω, χρειάστηκε αυτό. Πώς έγινε τώρα? Λοιπόν, αυτό θα. Και μέσα τι Δεν είναι? ξέρω τι είναι που θα ανοίξετε. Ελφάκερ Έλμα. Μπιτκισέλ ναργιλέ μελάσι. Ελφακίρ Έλμα. Γεύση για ναργιλέ, υποθέτω. Ναργιλέ σου πήρε, ρε. Ναργιλέ μου, παιδί. Πού είναι οι ναργιλές! Τώρα το κατάλαβα. Μάνα πήρα ναργιλέ τώρα, τι μου λες τώρα εσύ. Τι λες, ένα Τούρκο. Βάλε τα κάρδινα.